Αποδέχτηκα την πρόκληση του Χρήστου Παπαδόπουλου για το Strong Ball Workout Challenge με σκοπό να παρακινήσει περισσότερους ανθρώπους να αθληθούν. Τώρα πρέπει να κάνω 132 χιλιόμετρα ποδήλατο, 31,5 χιλιόμετρα τρέξιμο και 6.400 μέτρα κολύμπι. Θα το χωρίσω σε 3 κομμάτια, ξεκινώντας από το τρέξιμο. Είμαστε με τον Νίκο Μπελεγρίνο, τριαθλητή. Να κάνουμε το Strong Ball Workout Challenge. Τα 31 χιλιόμετρα κινήσει και έχουμε κάνει ήδη 140 μέτρα. Γεια χαρά, είμαστε στο κολυμπητήριο της Τούμπας, όπου έκανα το δεύτερο μέρος της Strong Ball Workout Motivation Challenge. Κολύμπησα 6.400 μέτρα σε 2 ώρες περίπου. Το έκανα διαλυματικά και ετοιμαζόμαστε για το τρίτο μέρος που είναι το ποδήλατο. Δεν έχω κάποιο βίντεο που κολυμπάω ή ούτε το έχω μετρήσει με ρολόι, επειδή δεν έχω, ούτε με αφήσανε να βάλω κάμερα. Ελπίζω να με πιστέψετε. Κάνουμε το ποδήλατο, το Strong Ball Challenge. Είμαστε στα 36 χιλιόμετρα με καλή παρέα. Πάμε προς Γαλάτιστα. Θα βγει. Είμαστε στη Νέα Ρεδεστό στα 60 χιλιόμετρα. Άλλα τόσα μείνανε για να τελειώσουμε. Πάμε καλά. Γεια χαρά, έχω κάνει 132 χιλιόμετρα ποδήλατο, 31,5 χιλιόμετρα τρέξιμο και 6.400 μέτρα κολύμπι για την πρόκλησή μου στο Strong Ball Workout Motivation Challenge. Και με τη σειρά μου προκαλώ τον Κωνσταντίνο Καστέλη, τον Νίκο Ραψίδη, τον Στέργιο Καγατσέλο και τον Αλέξανδρο Ηλιάδη για να κάνουν το δικό τους challenge. Μιλήστε με το Χάρη Βαλσαμίδη για να σας πει τι πρέπει να κάνετε. Λοιπόν, εγώ στο Καστέλι να πω ότι θα βάλω 35 likes και σχόλια για να ανεβάσω στα 200-250 χιλιόμετρα το δικό του challenge και θα κάνω και άλλα 10 fake accounts στο Facebook να βάλω άλλα 50 από εκεί πέρα για να τον πεθάνω, δεν θα ζήσει. Αυτό έχουμε να δηλώσω.